Είχαμε, νομίζω, τα ίδια θέλω, αλλά δεν ξέραμε ο ένας τον άλλον. Θέλαμε και οι δύο, εκεί που πηγαίνουμε στο βουνό, να πηγαίνουμε με τα ποδήλατα και να μην γυρίζουμε αυτοκίνητο. Και μας λέγανε δύο φίλοι που είχαμε, σε μένα πρέπει να γνωρίσει τον Μάνο και στο Μάνο πρέπει να γνωρίσει τον Αντρέα. Και τελικά καταφέραμε και ενώσαμε αυτά που θέλαμε και κάναμε το Wanderlust. Ήταν ένα όνειρο που έγινε πραγματικότητα, γιατί ναι μεν πηγαίναμε βουνά, ναι μεν κάναμε ποδήλατο, αλλά δεν το είχαμε συνδυάσει ποτέ αυτό. Το οποίο είναι φοβερό να κάνεις κάτι μόνο τις δικές σου δυνάμεις και να μην βασίζεσαι σε αυτοκίνητα και να είσαι μόνο έξω. Ξεκινήσαμε τον Απρίλη. Ήταν μια δύσκολη περίοδος για μένα γιατί δούλευα πολύ. Αλλά ευτυχώς που ο Μάνος είναι πολύ οργανωτικός και είχε αναλάβει τα πάντα. Εγώ μέχρι και την τελευταία μέρα πριν φύγουμε το ταξίδι πραγματικά δεν έκανα τίποτα. Μόνο είχα παραγγείλει μερικά πράγματα. Ο Μάνος είχε αγχωθεί λίγο, έκανε προπονήσεις, ετοίμαζε εδώ, έβλεπε πράγματα, μου στέλνε μηνύματα. Σαν να φτάνουν όλα αυτά, έχω και ένα θέμα με το γόνατο. Και 2 μέρες πριν φύγουμε αποφάσισα να κάνω ένα καυτηριασμό. Μήπως σταματήσει και πονάει πια αυτό το πόδι. Αλλά τελικά πάλι δεν έγινε τίποτα. Η σχέση και η επαφή με το βουνό τον τελευταίο καιρό ήταν μόνο τα Σαββατοκύριακα, που είχα ελεύθερο χρόνο και πηγαίναμε με το Μάνο σε διάφορα βουνά. Υπήρχε πολύ κούραση πριν ξεκινήσει το ταξίδι. Και μετά την 5η-6η μέρα χαλαρώσαμε λίγο, γιατί ήταν αυτός που μπορεί να είναι κουραστικό, αλλά ήταν λίγο σαν διακοπές. Αν δεν δουλεύεις και δεν έχεις πολλές έννοιες, μόνο τι θα φας, που θα κοιμηθείς και πώς θα ανέβεις, θα κατέβεις στο βουνό. Οργανωθήκαμε την τελευταία μέρα, δηλαδή τα πράγματα ετοιμάσαμε το τελευταίο βράδυ. Φτάσαμε σπίτι του Μάνου βράδυ να αρχίσουμε να πακετάρουμε και λέμε εντάξει, 1-2 ώρο, 3 ώρο είναι. Και τελικά καταλήξαμε 6 ώρα το πρωί να σταματήσουμε να μαζεύουμε τα πράγματα. Χάσαμε το τρένο, βασικά δεν το χάσαμε, δεν είχε εισιτήρια και ξαναγυρίσαμε σπίτι, κοιμηθήκαμε μια μέρα. Αλλά και πάλι οι πρώτες 3 μέρες ήταν δύσκολες μέχρι να ηρεμήσουμε λίγο και να τα βρούμε λίγο με τον ύπνο και να ξεκουραστούμε. Τρένο εδώ πέρα. Δεν χρειάζεται. Το τρένο. Εγώ δεν κάνω πετάλι. Είναι μια κοιλάδα που ανεβαίνει προς Κελάρια και να φύγουμε για Γιάκουρα και Τρίπιο Βράχο. Αύριο. Εγώ όχι, παλιό χατήρι. Αφού το έχω προγραμματισμένο, δεν το μόνο που να κάνεις πετάλι και σκι. Είχα και ένα τρέιλερ το οποίο ήταν αρκετά βαρύ και δυσκόλευε πολύ τα πράγματα. Δεν μπορούσε με τα χέρια να το πας. Αλλά από τα λάθη σου μαθαίνεις. Δεν βάζεις ποτέ βαρύ τρέιλερ στο ποδήλατο. Πρέπει να έχεις ή όλα πάνω στο ποδήλατο ή αρκετά πάνω στο ποδήλατο και τα ογκώδη και τα ελαφριά πράγματα στο τρέιλερ. Γιατί οι ανηφόρες δεν γίνονται. Όπως επίσης και οι κατηφόρες. Η GoPro δεν έχει μπαταρία. Αλλά έχω την νούμερο 10 GoPro. Θες να έχεις μέρες σαν και αυτή, να έχεις σίγουρα καθαρά τα μαχαίρια για τα παγωμένα. Θα δείξει ένα κόλλο που μου έχει δείξει ένας φίλος. Βέβαια αυτός είναι καραφλός. Δεν ξέρω πώς θα λειτουργήσει σήμερα. Είναι για να ξεκολλήσει τη φώλια που έχει κολλήσει. Και βάζει και τραβάς.
Ωραία! Πάμε. Εδώ βλέπουμε τα κορίτσια να βάλουν τις φώκες τους. Ξαφνικά κοιμούμασταν ωραία και ήσυχοι στο βουνό. Ήρθαν δύο ανεπιθύμητες. Από εκεί πίσω το διάσελο. This is the start of how it all ends. Έλα, μάλλον. Τι λέει. Θα πάμε πυραμίδα. Πάμε πυραμίδα. I'm surrounded by light, and I have everything but nothing at all. Everything I touch turns to gold. Εδώ βλέπετε πίσω την πυραμίδα στη Γιώνα. Πίσω βρέχει. Κάναμε όλη την πρόσβαση με το ποδήλατο. Κάναμε όλη την τραβέρσα. Φτάσαμε εδώ που είχαμε μια ωραία ανάβαση και μια ωραία κατάβαση. Και τελικά μείναμε να τρώμε το αυγό μας. After you pierced my soul and peeled back my skin, I'm surrounded by light, and I have everything but nothing at all. Everything I touch turns to gold. And you take your life, you blot it out in black and white. It's the little things that make you grow, like innocence and mystery. Είχα μείνει από φώκες και μου ξεκολλάγανε, πήγα να τις χάσω για όλα στα βαρδούσια. Εκεί που φωκάραμε στην ευθεία στο χωματόδρομο, ξαφνικά τσούλησε το πόδι πίσω και λέω τι γίνεται. Και κοιτάω, έλειπε μια φώκια και την είχα αφήσει 2 χιλιόμετρα πίσω. Και γύρισα πίσω να πάρω τη φώκια. Στην Κιόνα είχε γίνει αυτό. Και στην Κιόνα. Και στα δύο είχε αρχίσει να Άρχισε κλατάει. παρόδηση που είχε Powder Day. Εκεί. Με μείον 21. Και 100 χιλιόμετρα αέρα. Γενικά ήταν ανοιξιάτικος καιρός. Δεν μας έκανε καθόλου κρύο. Μείον 21 εγώ σε ελληνικό βουνό δεν έχω ξαναδεί τόσο κρύο. Να έχει πάγος η μούρη να μπορείς να μιλήσεις και να μην μπορείς να τσουλήσεις ούτε στην κατηφορά από τον αέρα. Κατεβήκαμε την κατηφορά περπατώντας γιατί δεν τζούλαγε. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Το ποδήλατο είναι το μόνο πράγμα το οποίο σκεφτόμουν ότι δεν θα με άγχωνε καθόλου. Γιατί έχω βαρέσει πολύ πετάλι στη ζωή μου και λέω εντάξει, δεν είναι κάτι. Ταξίδια έχω κάνει, προπόνηση γενικά έχω κάνει, οπότε δεν θα έχουμε θέμα. Αλλά την πρώτη μέρα που ξεκίνησε η πρώτη ανηφόρα, δεν είχα υπολογιστεί ένα τρέιλερ 75 κιλά που μπορεί να είναι τόσο δύσκολο να το σύρεις. Νομίζω φτάνουμε. Ένα βράδυ που ανεβαίναμε τη Φριστό, είχαμε δώσει ραντεβού την επόμενη μέρα με τον Κλάους, οπότε αναγκαστικά έπρεπε να φτάσουμε σε ένα σημείο. Και λέμε εντάξει, όσο αργά και να φτάσουμε, θα φτάσουμε. Και τρώμε ένα σούρωμα και οι δύο, και είμαστε πριν τον Τυφριστό, σε κάτι πέταλα, που θυμάμαι κανένα 2 φορές που πήγα να κατέβω να σπρώξω το ποδήλατο, που να το σπρώξει με τα χέρια ήταν πιο δύσκολο να το πας καβάλα. Οπότε σφίξαμε τα δόντια και λέμε πάμε όσο μπορούμε. Και σε κάποιο σημείο λίγο πριν βγούμε στο χωριό, είχε ένα καφενείο ανοιχτό και ήταν η πρώτη φορά ζωή μου που μπήκα μέσα και έφαγα 2 κρουασάν και 3 σοκοφρέτες. Υψομετρικά. Πόσα ήταν, 1000, όχι 2.200. 120 χιλιόμετρα. Ναι, κάπου εκεί πέρα. Αλλά τα πρώτα 20 χιλιόμετρα τα κάναμε 4 ώρες γιατί είπαμε να πάμε από ένα χωματόδρομο. Και τελικά παλεύαμε, κάναμε πετάλη ακόμα και στην κατηφόρα γιατί είχε πολύ χιόνι, λάσπη.
Τα δέντρα πεσμένα που σπάγαμε κλαριά για να περάσουμε. Γιατί πάλι μπερδέψαμε ένα χωματόδρομο. Γιατί να πάμε με το χωματόδρομο που ήταν συντηρημένος. Πήγαμε με τον άλλο που δεν περνάει ποτέ κανείς. Ήταν νομίζω η χειρότερη ποδηλατική μου εμπειρία. Δεν έχω ζοριστεί τόσο πολύ ούτε σε αγώνες αέρωμαν ούτε πουθενά. Τόσο δύσκολο ποδήλατο. Φτάσαμε και ξάπλωσα, θυμάμαι, μαγείρευε ο Μανώλης και αποκοιμήθηκα πριν καν γίνει το φαγητό. Με ξύπνησε, έφαγα και ξανακοιμήθηκα. Ήταν το πρώτο βράδυ που κοιμήθηκα πριν το Μάνο. Όταν βλέπεις φίλους και γνωστούς στα βουνά, σίγουρα παίρνεις έτσι μια παραπάνω χαρά, γιατί βλέπεις κάποιον άλλον άνθρωπο και δεν βλέπει ένας στα μούτρα του αλλού. Σε ανεβάζει και λίγο ψυχολογικά να πεις κάτι διαφορετικό, να σπάσει λίγο η μονοτονία με τον Άσο, με τον άλλον και να τα κάνεις όλα στρατιωτικά ότι πρέπει να το κάνουμε έτσι. Και γενικά είναι πιο χαλαρό το κλίμα όταν υπάρχουν και άλλοι μαζί. Εντάξει, εγώ ήμουν πιο οργανωτικός με το φαγητό και με τα όλα τα υπόλοιπα. Ο Μανώλης αγχωνόταν πιο πολύ με το χρόνο, ήταν έτσι. Απλά είχαμε διάφορα κλεισίματα τον καιρό, τα οποία ούτως ή άλλως δεν μπορείς να υπολογίσεις. Γιατί μπορεί να πας γρήγορα και να φτάσεις νωρίς και να μην ανοίξεις ποτέ και να ανοίξεις το απόγευμα που θα έχεις κατέβει κάτω. Οπότε, αν πήγαινες αργά, θα προλάβαινες καλό καιρό. Αλλά ναι, αυτά είναι μέσα στο πρόγραμμα. Δεν ξέρεις αν πότε θα σου κάνει καιρό στη χάρη. Έτυχε σε αρκετά βουνά να πάμε και να μην καταφέρουμε να κάνουμε σκι γιατί δεν βλέπαμε στα 2 μέτρα. Αλλά έτσι είναι το βουνό. Παίρνεις τα ρίσκα σου και ό,τι βγει. Στα ταξίδια που υπάρχουν δυσκολίες, δοκιμάζονται τα ανθρώπινα όρια και οι ανθρώπινες σχέσεις. Εγώ το Μάνο δεν τον ήξερα, το γνώρισα πέρσι τα Χριστούγεννα. Η μόνη μας σχέση ήταν κάθε Σαββατοκύριακο ή τριήμερα που πηγαίναμε στα βουνά. Οπότε μέσα σε 2 μέρες που είσαι στο βουνό, δεν προλαβαίνεις να γνωρίσεις τον άλλον. Και λογικό είναι να μην έχει. Υπάρχουν διαφορετικοί χαρακτήρες. Του Μάνου του αρέσει να μιλάει πολύ. Εγώ δεν μιλάω, ειδικά όταν είμαι στο βουνό, δεν μιλάω σχεδόν καθόλου. Επίσης ο Μανώλης εκνευρίζεται πάρα πολύ εύκολα και με τα πάντα. Τσαντιζότανε με διάφορα, εγώ προσπαθούσα να μην γελάσω που τσαντιζόταν ο Μανώλης. Μετά από κάποιο σημείο και μετά μίλαγε συνέχεια και ο μόνος νόμιζε ότι είχα κάτι μαζί του που δεν του μίλαγα. Ό,τι κάναμε στο βουνό ήταν άψογο, δηλαδή δεν υπήρχε κανένα παράπονο για κάτι που κάναμε λάθος. Η επικοινωνία υπήρχε στα σοβαρά πράγματα, ήταν όλα όπως έπρεπε. Απλά λίγο το κομμάτι της διασκέδασης έλειπε, γιατί ο Μάνος είναι αυτό. Δηλαδή πρέπει να ανέβουμε στην κορυφή. Πέρα ότι πρέπει να πάει στο βουνό και είναι πολύ στρατιώτης αυτά, είχε να κινηματογραφήσει κιόλας. Κάτι το οποίο εγώ δεν το είχα καθόλου. Και προφανώς δεν τράβαγα πλάνα. Μετά τη 10η μέρα προσπαθούσα να καταλάβω γιατί έχει τσαντιστεί μαζί μου. Και μου εξήγησε ότι επειδή δεν τραβάς πλάνα. Αλλά πώς γίνεται να τραβήξω εγώ πλάνα, έχει τέτοια μούτρα αυτός. Αλλά ναι, μετά προσπάθησα να του εξηγήσω ότι δεν έχω κάτι μαζί σου που δεν μιλάω. Απλά είμαι στο βουνό, χαλαρώνω και λέω λίγα. Και το πιο σημαντικό είναι ότι ο Μανώλης προσπάθησε να μην εκνευρίζεται τόσο. Δεν ξέρω πόσο το έχει δουλεύει και δεν έχει καταφέρει αυτά. Αλλά ναι, γενικά περάσαμε πολύ ωραία. Και τώρα που ξέρουμε και λίγο ένα στα χούγια του αλλού και το πώς λειτουργεί ο καθένας, στα επόμενα ταξίδια θα περάσουμε ακόμα περισσότερο. Ωραία. Μου έλεγε δεν απαντάς που, δηλαδή μου τάχωνε και εγώ καθόμουν και τον κοίταζα. Και μου λέει δεν εκνευρίζεσαι όπως τη λέω, γιατί δεν μου λες κάτι. Και μου λέει όχι, μου λέει δεν την εκνευρίζω. Μου λέει άμα μου την πεις και εσύ θα ηρεμήσω. Οπότε και έτσι έγινε. Μετά από κάμια εβδομάδα πήγαμε στα Βαρδούσια, μου τάχωσα λίγο, ηρέμησα. Οπότε λέω εντάξει. Έτσι λειτουργεί αυτός. Το βράδυ δεν θα κοιμηθούμε εδώ. Ανοιχτά τα μάτια. Μα ανοιχτά τα μάτια. Γαρίδα θα είναι όλο το βράδυ. Γαρίδα το μάτι.
τέλεια. Ήταν άψογο, ο καιρός άψογος. Τι άλλο δεν θα σου πω. Η κατάβαση φοβερή, έφαγα 3 τούμπες. Εντάξει, δεν πειράζει. Οι τούμπες είναι στο τέτοιο. Αν δεν φας τούμπες δεν μαθαίνεις. Δεν πρόσεξες που έκανα και κολοτούμπα προς τα πίσω. Αυτή την είδα εκεί πέρα που είχε τα ανεμοδαρμένα, Καλά, και ήταν λίγο, εντάξει, περίεργα. Η αλήθεια είναι. Αλλά είχε ωραίο χιονάκι, Ήμασταν στη μέση του πουθενά, μετά τα άγραφα, μετά τη λίμνη Στεφανιάδα, που ξαφνικά ο Μανώλης κάτι είχε πάθει και έβριζε και δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί βρίζει. Τελικά κάτι είχε πάθει, του κόλλαγε το σειρματόσκηνο στις ταχύτητες και διαπιστώσαμε ότι απλά είχε σπάσει η ντίζα και είχε φαγωθεί όλο το σειρματόσκηνο και ήμασταν στη μέση του πουθενά. Εντάξει, δεν ξέρω πώς γίνεται ένας οργανωτικός Μανώλης να μην έχει πάρει ένα σειρματόσκηνο μαζί. Να κόβουμε το σειρματόσκηνο με ένα μαχαίρι που το είχαμε για να κόβουμε τις ντομάτες και με κάτι πέτρες. Λύσαμε το μισό σειρματόσκηνο, το περάσαμε και πάλι δεν δούλευε. Και λέμε εντάξει, okay, πάμε με τα πόδια μέχρι να βρούμε πολιτισμό. Και φτάνουμε εκεί που είχαν ξεκινήσει τα έργα για την εκτροπή του Αχιλλέου, δεν ήτανε? Στις πηγές Σάρτας. Και ήταν μια ταβέρνα στη μέση του πουθενά. Και σταμάτησαμε για να ρωτήσουμε αν έχει λεωφορείο για Άρτα ή για κάπου κοντά, για να βρούμε ένα ποδηλατάδικο να φτιάξουμε το ποδήλατο. Και μας λέει ο τύπος, λέει, τι πάθατε θέλετε, λέμε ένα σειρματόσκηνο ή λεωφορείο έχει, αλλά να δω, λέει, γιατί μπορώ να έχω κι εγώ σειρματόσκηνο. Και φέρνει αυτό ακριβώς που θέλαμε. Βρήκαμε ένα σειρματόσκηνο στη μέση του πουθενά, το βάλαμε πάνω και δούλευε μια χαρά. Κάτσαμε εκεί, μαγειρέψαμε, μπήκα κι εγώ στην κουζίνα, βοηθήσαμε και λίγο την κατάσταση να φάμε αυτά που θέλαμε. Γενικά ήταν πολύ σουρεάλ μέρα αυτή, αλλά εντάξει, ήταν μια δυσκολία που αντιμετωπίσαμε πολύ εύκολα λόγω καθαρής τύχης. Καλά και μετά. Τώρα θα σας πω γιατί δεν πήγαμε Τζουμέρκα. Λοιπόν, τις τελευταίες 4-5 μέρες δυστυχώς κάνουμε μόνο πετάλι, γιατί ήρθε ένα μέτωπο κακοκαιρίας ξαφνικά. Δεύτερο, το πρώτο το φάγαμε στην αρχή και είχε τρελό αέρα και έλεγε θα χιονίζει 3 μέρες σταμάτησα Τζουμέρκα. Βέβαια δεν πρέπει να χιονίζει τόσο πολύ, αλλά ήμασταν από κάτω και βλέπαμε έτσι ένα πέπλο πάνω από το βουνό, το οποίο λογικό ήταν να μην μπορέσουμε να ανέβουμε. Και απλά περάσαμε και το είδαμε. Τώρα είμαστε Γιάννηνα και ελπίζουμε να φτιάξει ο καιρός για να πάμε Τύμφη και Σμόλικα. Πώς νιώθεις? Να σε δούμε μία ώρα. Δεν είναι βαριά. Μια χαρά είσαι. Απλά είναι πολλά. Το πρόβλημα είναι με τη μηχανή θα κάνω. Το μοναδικό. Θέλω να φιλμάρω κιόλας. Δεν είχαμε σαφείς οδηγίες για το πού ακριβώς είναι η καλύβα και είχαμε περπατήσει 6-7 ώρες με 25 κιλά στην πλάτη σαν γαϊδούρια όλα φορτωμένα. Νύχτωνε, είχε αρχίσει χιόνιζε. Εμείς ήμασταν με τα Sportex μέσα στα χιόνια και ψάχναμε να βρούμε την καλύβα. Και τρέχαμε σαν τους χαζούς από εδώ και από εκεί, γιατί ξέραμε ότι όταν φτάναμε στην καλύβα θα είχε σόμπα, θα ήμασταν ζεστοί, θα μαγειρεύαμε σαν άνθρωποι, ενώ τώρα θα πρέπει να κοιμηθούμε κάτω από ένα τέτοιο βράχο, να χιονίζει και να κάνει κρύο. Και κάναμε άλλα 2 χιλιόμετρα στο οροπέδιο, πέρα δόθε, πάνω κάτω. Εν τέλει βρήκαμε ένα σημείο που είχε λίγο σήμα και πήραμε τηλέφωνο το Στέλιο και μας είπε περίπου τις εντεταγμένες που μπορεί να είναι η καλύβα, γιατί το ίδιος είχε πάει. Και φτάσαμε στην καλύβα. Δηλαδή ήταν λες και φτάσαμε στον παράδεισο. Ένα μπράβο στα παιδιά, έχουν κάνει πολύ ωραία δουλειά με την καλύβα. Είχε μέσα ξύλα, είχε νερό.
καφέ, ό,τι μπορείς να φανταστείς. 3 κουκέτες αριστερά, 3 δεξιά και ένα μικρό τραπεζάκι. Και είχε μια σόμπα μαντεμένια τόση. Το οποίο πέταγες 3 ξύλα μέσα και μετά από ένα τέταρτο ήσουν με το σόβρακο μες στην καλύβα και άνοιγες και την πόρτα για να μην υδρώνεις. Αυτό ήταν, ναι, πραγματικά σαν όαση αυτή η καλύβα. Βέβαια πάλι ο καιρός δεν μας έκανε τη χάρη και ξυπνήσαμε το πρωί. Ήμασταν μέσα στο σύννεφο, χιόνιζε και δεν φτάσαμε ποτέ στο Λούκι που θέλαμε να φτάσουμε. Δηλαδή, πήγαμε σαν τυφλά και είδαμε την κουκίδα μας στο χάρτη την επόμενη μέρα ότι φάγαμε όλο το γάιδαρο, περπατήσαμε όλο το ξερό, φάγαμε όλη την ταλαιπωρία με τα πράγματα στην πλάτη και δεν σκιάραμε. Αλλά δεν πειράζει, γιατί και από αυτό έχει μείνει μια καλή ανάμνηση. Έτσι κι αλλιώς το ταξίδι μας δεν ήταν αυστηρά για να κατέβουμε όλες τις φοβερές πλαγιές στην Ελλάδα και να κάνουμε το άψογο σκι και το snowboard. Ήταν για να είμαστε στη φύση και να είναι μια περιπέτεια σε ωραία μέρη. Άμα δεν θέλαμε περιπέτεια θα πηγαίναμε στο χιονοδρομικό και θα κατεβαίναμε τις πλαγιές που έχει εκεί. Αυτά όλα ξέρετε τι γίνονται. Είναι τεστ, το Θεό. Αυτό θα ανοίξει το μυρίζαμε. Καλά, σήμερα να ανοίξω αυτό. Καλά Χριστούγεννα, ρε! Έλα, από εδώ φαίνεται πάει ευθεία. Λογικά εκεί απάνω είναι η Δρακόλυμνη. Είμαι φιλαράκι για το Everest, καλά πάω. Ναι, μωρή κορφή! Το νέο ταξιδιού ήταν μια πολύ μικρή εισαγωγή, να δοκιμάσουμε τον εξοπλισμό και να δούμε πώς μπορούμε να συνδυάσουμε το ποδήλατο με το ορειβατικό σκι και τις χημίες μας, να δούμε πώς μπορούμε να ταιριάξουμε και να συμβιώσουμε πολύ καιρό μαζί, οι δυο μας. Το να είσαι ένα μήνα στη γύρα με το ποδήλατο και να έχεις όλα τα υπάρχοντα και να μένεις στη σκηνή, σε κάνει να είσαι ένα με τη φύση. Παρότι μέναμε σε χωριά, δεν είχαμε πολύ χρόνο για να περιμένουμε να στεγνώνουν τα πράγματα και τις πολλές μέρες δεν είχε ήλιο, οπότε έπρεπε να βρίσκουμε κάποιο καφενείο, παύλα ταβέρνα, για να το κάνουμε λίγο τσαντήρι εκεί μέσα, να απλώνουμε τις φώκες, να στεγνώνουν τα ρούχα μας. Αλλά ο ύπνος ήταν σχεδόν πάντα με τη σκηνή έξω στη φύση. Και αυτό είναι που θέλαμε αυτό το ταξίδι. Να είσαι έξω στη φύση, στα βουνά και να σε γεμίζει αυτό το πράγμα. Συγγνώμη φίλε, ο κάμεραμαν είσαι? Εκεί κοιτάω. Μαλακή είπα τώρα, δεν πειράζει.
Παπώ. Ναι.